ακριβώς σε αυτό το σημείο, σε αυτό το βουνό λέει δέντρα. Θέλω τα δέντρα. Γι' αυτό το είπα και το βουνό αυτό, δέντρα. Είναι σχετικά πολλά δέντρα εκεί πέρα. Απ' την άλλη μεριά ακριβώς πάλι. Ο Άγιος Βαρθολομαίος είναι λίγο πιο κάτω από το νησί. Του Αγίου του προφήτη Ηλία τέλος πάντων. Σταμάτα λίγο τα στροφή να το βιντεοσκοπήσουμε. Τι ακριβώς? Το που Όχι, πάμε. κάτσε, αυτός είναι ο Όλυμπος, όχι. Ο προφήτη Ηλία! Μπροστά μας. Ο Όλυμπος φαίνεται και από το Όλυμπος. Πάρε το πάνω μέρος με τις κεραίες. Κάνει πιο πολύ ζώο. Εδώ Μάξιμε, η Χερσόνησος είναι η Χερσόνησος του Σαμαλής. Η κορυφή που πηγαίναμε συγκεκριμένα είναι η Κουρπερή. Φτάξαμε, αλλά πήγαμε προς την Κουρπερή. Ο ορεινός ο όγκος λέγεται Αμαλή. Τότε τι φωτογραφία, έβγαζε βίντεο. Βίντεο. Σκερές. Εντάξει, φτάνει πια. Να μην αποφανίσουμε σκερές. Βγάλε το μυγάκι από τη μηχανή. Μετά που σαλεί, πατάει pause. Συνηθισμό. Πίεσα το καλά. Και πάμε να αλλάξουμε βουνό. Ιδία. Εκεί, Μάξιμε, το ψηλό βουνό με τις κεραίες απέναντι είναι ο Δώσε το Όλυμπος. Χρήστο να βγάλει. Μάξιμε. Όχι, πίσω βγες έξω. Τι εδώ δεν είναι καλή. Απλά κάνω ένα βαθύ zoom προς το πέρα Όχι, και να είναι κάτω. ξαναγύρισε. Έχει πολύ ωραία μουσική τώρα Α, θα βγεις απ' έξω. Αφού λίγο εσύ να το πεις. Σύνεστε. Το βουνό, ο Όλυμπος είναι. Απέναντι το μεγαλύτερο βουνό που βλέπεις, πού δείχνω, πού Α, ναι, το είδα. το δάχτυλο, Ναι, το είδα, τις κεραίες. Είπαμε είναι εδώ, κακά την παιδιά. Ναι, από αγιά σου ξέρεις. Μου κάνει zoom. Κάτσε πάνω στο νερό σου. Δεν πειράζει. Με αυτό το τραβάς δεξιά. Ποιο? Αυτό. Εδώ. Αν θες φορώ και αυτό για να είσαι πιο σίγουρο. Δώσ' του Βασίλη μπορείς. Όποιος είναι των ταξιδιών, προτείνω μια Το κεφάλι του εκδρομή Βασίλη παίρνει. στην Κορινθία, στην Ευρωσκήνα. Τη Λιδία, τη Κάμε Λιδία. τις καλά ότι εγώ άλλα γίνονται Τη τελικά. Λιδία που τρώει πάλι. Πώς, είχατε δει την Τζιμικάρη. Όχι. Οπότε είχαμε πίσω τη σαβάνα, τα μάτερα και με την Τζιμικάρη να κάνει κάτι τέτοια μέρα έτσι. Και μετά έχει zoom out την κάμερα και βλέπεις οδηγούς σε ένα ασφαλτό. Είδατε αυτά. Και ο Τζιμικάρη έκανε κάτι τέτοια εκεί πέρα και έλειψε στον οδηγό και το βλέπει καλά. Άπα λίγο να μιλήσεις Και στο οδηγούς σε τηλέφωνο. άσφαλτο. Και ανοίξει λίγο να μιλήσεις στο τηλέφωνο. Α, ναι. Άκου το τηλέφωνο που είδε. Αυτή η μουσική που είναι, αυτή είναι γιατρά μου είναι. Έλα Κώστα. Όχι ακόμα, το ψάχνουμε. Το τσακίζεις, ναι. Ναι. Χαιρετίσματα. Όχι, χαιρετίσματα από τον Βασίλη. Χαθήκαμε. Μάξιμε, Έλα. έχεις πάει ποτέ Σε μια Κορινθία? περιοχή κουρτήρι πήγαμε. Τώρα επιστρέφουμε. Νομό Κορινθίας. Ναι, Ναι, πρέπει να έχουν περάσει, ναι. Και έχω Έχει περάσει το από νου το σου Ισμό. να πας κάποτε Ο νομός στην Κορινθίας δεν Ευρωσκήνα, είναι στον ισμό της Ο Κορίνθου. δείκτης βενζίνης Ναι, Περιλαμβάνεται στη στο μέση. Ναι, έχω Σαν περάσει. ανηφόρα έχει πάει στο κόκκινο. Α, ναι. Γιατί? Ποιο η βενζίνη. Λοιπόν, τώρα στην δεξιά, έτσι. Η βενζίνη έχει πάει στο κόκκινο. Ρε παιδιά,
Ο Μπούφι τελείωσε από εκεί, γιατί πάμε δεξιά, έτσι πάμε. Πάμε τέρμα κάτω να πάρουμε τον άλλο δρόμο βασικά. Κάτω, ναι. Εντάξει, έγινε. Θα πάρουμε τον άλλο δρόμο που δεν πήραμε πριν. Αφού βλέπεις ότι έχουμε πιο πολύ βενζίνη που κατεβαίνουμε, συνέχισε να κατεβαίνεις. Λοιπόν, μιας που τραβάμε τη διαδρομή, θέλω και μια ιστορική αναδρομή να μας κάνει κάποιος για το σπήλαιο που θα επιστρέφουμε. Παναγιώτη, δικό σου ο λόγος. Όχι, να πεις την ιστορική αναφορά. Για το σπήλαιο του Αγίου Βαρθολομαίου. Κατοικήθηκε την νεολιθική εποχή. Λιδία, τι κάνεις? Βρει εργαλεία αυτής της περίοδου. Νεολιθική, ναι. Βρίσκονται τώρα στο μουσείο. Στο μουσείο, παλαιό αρχαιολογικό μουσείο Μυτιλήνης. Συνέχισε κάτι Πες άλλο. μας καλά. Εξερευνητικές ομάδες που έχουν περάσει από αυτό το σπήλαιο. Η σπηλαιολογική εταιρεία. Το χέρι σου μην κάνεις πίσω γιατί είναι κάμερα. Η σπηλαιολογική εταιρεία Ελλάδα. Αρχαιολογική εταιρεία Ελλάδας. Και η αρχαιολογική. Η αρχαιολογική για το αρχαιολογικό κομμάτι του Διάκοψε ο δρόμο που αφορά το σπήλαιο. Ψήνομαι. Άμα χατσιπάκι. Το σπήλαιο είπαμε πως είναι 60 μέτρα. Δεν μπορώ να πω αυτό, δεν ξέρω τις διαστάσεις ακριβώς. Δεν είναι ωραία, απλά... Σωστά. Έχουμε το ίδιο γούστο. Είσαι κάποιον που δεν αρέσουν τα λόγια. Κάποιον που δεν αρέσουν τα λόγια. Ω, είναι κορυφαία. Τουλάχιστον αυτό και η Νάμα ήταν τέλεια. Πλάκα, εγώ έχω πάρει μέρος σε έναν διαγωνισμό ντοκιμαντέρ. Σε αυτό το σημείο, μιας που τραβάμε τη διαδρομή, να επισημάνουμε ότι το μήκος του σπηλαίου είναι 60 μέτρα. Αυτό που έχει εξερευνηθεί, διότι μετά από εκεί δεν υπάρχει επαρκή οξυγόνο για να εξερευνήσουμε. Αλλά ας γυρίσουμε στην παρέα. Ο Μάξιμος σταμάτησε να τραγουδάει. Αφού το ξέρεις ήδη. Δεν σταμάτησε να τραγουδάει. Βασίλη, λέγε. Ψάχνεις για αλλού. Οδηγέ, τραγούδισέ μας, σε παρακαλώ. Τι? Τραγούδα μας λίγο. Με το ταξίδι. Παρακαλώ μην ενοχλείτε τον οδηγό. Γιατί δεν σας ξαναπάει λάθος. Όχι, δεν το θέλουμε αυτό. Όχι. Selfie του Μάξιμο. Μου αρέσει. Για χαβούζα, απλύνουμε τα πόδια μας. Βασικά να κάνουμε μπάνιο. Άνα, Παναγιώτη για το, Βατράχη. Παναγιώτη για το μπάνιο που λέγαμε. Νάσου Βατράχη. Πού είναι ο δρόμος τώρα, πιο κάτω ακόμα. Λουτράχα. Παναγία τι λέει. Ταξιάγης, Λουτρά, Χάλικα, προφή της Ηλίας. Το βγαλές. Προς τα κάτω είναι προφή της Ηλίας και Λουτρά, άρα μάλλον από εδώ. Εντάξει, μα τον είδε με τον Άγιο Βαρθολομαίο. Να, απέναντι μας είναι. Κάτι μύρισε, σε καμέλο. Εγώ πάντως δεν είμαι. Όχι, πολύ ζέστη, δεν κλείνει. Τον ήξερε. Τρολάρης. Μπορώ να σας πω για τον εξοπλισμό που έχω πάρει για το σπίτι. Αν θες. Ας δούμε Μπορώ να σας τον δείξω. τον εξοπλισμό που έχει επιλέξει η Τον εξοπλισμό εξερευνητική εννοώ. ομάδα Λέσβου. Εδώ πήκλεισε, Περνάμε προς τα Λουτρά. Δηλαδή για τον εξοπλισμό. Ευελπιστούμε βέβαια πως ο καλός μας οδηγός θα μας οδηγήσει προς τα Λουτρά που είναι ο δρόμος μας και όχι πάλι στο απόλυτο. Λοιπόν, Μελίσσα. Τράβα και εδώ. Χωρίς με τους εργάτες που είναι το σπίτι. Μελίσια. Βρήκαμε την πινακίδα και το κλεισάκι, δεν το βλέπεις Μάξιμο. Τώρα αυτό. Πινακίδα, είδες την πινακίδα. Να την περάσαμε μόλις τώρα. Αμήν. Το κλεισάκι το είδαμε προηγουμένως. Μας έχεις μέσα στον ήλιο.
Αυτό είναι το εκκλησάκι. Άλλο είναι αυτό. Εκκλησάκι φτιάχνει. Ναι, μάλλον. Σε λίγες μέρες γιορτάζει το... Λίδια, βάλε το τέτοιο εσύ. Να το γνωρίζετε. Σκηνάκι. Αρχές Ιουνίου έχει πανηγύρις. Έχουμε όμως και εξεταστική αρχές Ιουνίου. Και συνεχίσουμε δείχνοντας τον εξοπλισμό που επιλέξαμε για αυτή τη δύσκολη αποστολή μας. Είναι πιο σύγχρονο. Ξεκινήσαμε τα βασικά, όπως Α, ναι, είναι και αυτό. είναι το αντιλιακό. Το οποίο έχει λήξει εδώ και 2 χρόνια. Δεν έχει καμία σημασία. Έχουμε επιλέξει μια σφυρίχτρα και ένα λέιζερ. Έχουμε επιλέξει 2 σπάγκους. 2 σπάγκους για χαρταετό, Ο άλλος είναι γαλάζιος, δεν τον έχω τώρα αυτή τη στιγμή. για να ταιριάζουν τα χρώματα. Έχουμε επιλέξει φακούς. Φακούς με 1 ευρώ από το 1, 2, 3, 4, 5. Ακριβώς. Καθώς και φακούς κεφαλής. Καθώς και φακούς κεφαλής. Ο οποίος ένας αγνοείται, δεν ξέρω που είναι. Τον οποίο έναν έβαλε μάξιμο στο κεφάλι του και Εδώ αγνοείται. έχει μια βρύση να γεμίσουμε τα παγούρια μας. Δεν έχει νερό. Άντρε, νερό. Γεια σου Βασίλη. Πάνω που χάρηκα. Επίσης έχουμε μπαταρίες για τους φακούς. Εγώ έχω Α, τις Και μισές 2α μπαταρίες. και 3α. Αχα, είμαστε τέρμα εξοπλισμένοι λοιπόν. Μεγάλος. Και το αποκορύφωμα του εξοπλισμού μας είναι τατανταντάν, το περίστροφο. Walkie-talkie άνω των 3 ετών. Το περίστροφο. το Ένα οποίο υπέροχο παιχνίδι για να περάσουμε την ώρα μας μέσα στο σπήλαιο. 2 walkie-talkie 1 ευρώ. Έχουμε και τρόφιμα. Το περίστροφο σημαίνει τους Και συνεχίζει ο Χρήστος λέγοντάς μας τι έχει πάρει για αυτή τη δύσκολη αποστολή. Φαγητό, μπισκότα και νερό. Φαγητό, μπισκότα και νερό. Φοβάται για τη ζωή του ο Χρήστος. Α, επίσης έχουμε και τη μηχανή μου, αλλά δεν πιάνει στον εξοπλισμό. Βασίλη, εσύ τι έχεις πάρει για αυτή τη δύσκολη αποστολή? Πρώτα απ' όλα ένα αυτοκίνητο. Το αυτοκίνητο. Πόσο γιος θα Είναι μπει στο σπίτι? ειδικά σχεδιασμένο για εξερευνήσεις αυτό το όχημα. Εξερευνητικό όχημα. Έχει ραντάρ. Φαίνεται άλλωστε και στην κάμερα. Πόσο και αν κουνιάται το αμάξι, η κάμερα δεν Εδώ έχει πέρα, κουνηθεί έτσι. καθόλου. Εσύ όπου δεις δεξιά θα πηγαίνεις. Βασίλη, έχεις κάτι με τη Νέα Δημοκρατία? Περίμενε, Βασίλη. Όλοι οι δρόμοι δίνουν στη Ρώμη. Σταμάτα, Βασίλη. Πώς αφήσω Τον το Άγιο αυτοκίνητο πρώτα από 2 παιδιά. Βαρθολομαίο. Πού μας το κάνει αυτό, μες στο βίντεο. Φτάσαμε το Ιάννη, πάμε. Α, εδώ είναι. Να το σου φακός, όχι ο δικός σου είναι αυτό. Δικός μου. Δηλαδή πάρε το φακό. Ναι. Κλείστε πόρτα, θα ξαναέρθω. Α, όχι. Κάτσε μισό.
Άντε, γεια! Γεια, πάμε στο σπήλαιο εμείς. Θα σας πάρουμε να είσαι να μας πάρεις μετά. Άγια να στείλεις κάτι. Πάτα την. Έλα ρε Βασίλη, πάτα την λίγο, γιατί μου το χαλάς. Είναι στον αριθμό του. Βασίλη, επειδή στην κυκλοφορία εκεί. Και άμα θέλει να κάνει κι άλλο στο σπήλαιο. Και αυτό το βίντεο θα πάει στην τροχέα με zoom στις πινακίδες του Βασίλη Σφαγμένου. Βασίλη Σφαγμένε, μόλις φακελώθηκες. Σε μονόδρομο αντίθετα και κλείνεις την κυκλοφορία. Λίγα μότο. Εγώ που πήρα έλειωσε. Το πρώτο θύμα του Αγίου Βαρθολομαίου. Αλλά αυτά δεν είναι πληθύνει, ούτε λιμένα, ούτε περκόνες, ούτε τίποτα τέτοιο. Κι άλλος άρεσα και σένα μάλλον δεν έχει τίποτα. Εδώ, γι' αυτό έχει λυγίσει. Και αυτό κλειστό. Και φτάσαμε. Όλα τα ξοφλήσια είναι κλειστά. Φτάσαμε στο κλεισάκι του Αγίου Βαρθολομαίου. Εδώ μέσα. Έχει πόδιο. Ναι, εδώ είναι το σπήλαιο δηλαδή. Πιθανόν να επικοινωνεί το σπήλαιο. Δεν είμαστε από την νότια πλευρά, είμαστε από την νότια. Κάτσε, το σπήλαιο από ό,τι είχα δει στο ίντερνετ, μια φωτογραφία που είχε, δεν είναι μέσα στην εκκλησία μου. Δεν είναι τέτοια καλά η είσοδος, υπάρχει άλλη είσοδος. Μία είσοδος και αυτή. Η άλλη είσοδος η κανονική μεγάλη που είναι. Υπόθεση έκανα, μη πατήσεις. Της μετρητής υπόθεση. Μην απογοητεύεις. Όχι. Ωραία που θα έχει. Πάμε δεν είναι. Τι έφαμε? Το κλεισάκι του Αγίου Βαρθολομαίου. Άμα φάτε θα μέσα στο σπήλαιο θα πάμε. όπως οι προϊστορικοί άνθρωποι. Δεν πάμε έναν σκορπιό, Να έρθουν σε λίγο οι αρχαιολόγοι να μην βρίσκουν άκρια. Φίδι, κάνεις κατζόκερους μας. Να δουν τα πλαστικά στα σκουτάλια να μπερδευτούν. Να πούν μα είναι δυνατόν. Την ελληνική εποχή είχαν πλαστικά σκουτάλια. Να βγάλω και το walkie-talkie. Εμένα μου άρεσε το κατζόκερ. Κάνουμε λίγο το walkie-talkie.
στο όλο τουλάχιστον που παίρνω. Παίρνει γενικά πράγματα τα οποία είναι παλιά, ξέρω, και είτε έχουν αποσυρθεί είτε έχουν στις αποθήκες. Αλλά σου είχα βρει και τώρα απολογούν με 1 ευρώ. Απ' τη θάλασσα έβγαλες. Τη Μυτιλίνη βγάλε. Ναι.